Hey guys, είμαι η Λάρα, είναι ο Νικόλας, κάνουμε vlog. Παιδιά, κάνουμε vlog, πηγαίνετε στο channel του. Άμα αν ακούαμε, συγγνώμη. Παιδιά, άμα εκπαίρετε καλά, συγγνώμη. Παιδιά, έχουν κυλιακούς στη Χερόκολλη. Ρε! Φαίνομαι! Μες στην άκρη, πάνω στην άκρη. Έλενα, φαινόμαστε! Πάνω! Παιδιά, δείτε στην οθόνη, φαινόμαστε μας στο χέρι του κάτω και φαίνομαι. Εδώ τζάμε! Ρε, κάνουν το και τα μωρά, απλά εμείς τα ακούμε. Ποιοι? Οκ, πάμε. Παιδιά, εμείς πάμε τώρα. Άμα θέλετε να το ξαναδείτε, το άλλο καλοκαίρι ή αύριο, δεν ξέρω, ελάτε ξανά εδώ. Παιδιά, χάσαμε φίλους, την Έλενα, την Ιωάννα και αυτούς. Δεν μπορώ να το ζω. Περίμενε. Οκ, φτάσαμε. Ρε βλάκες! Μπορείτε να περιμένετε 5 λεπτά! Ένα τελειώσαν, ξέρεις. Παιδιά, να μπούμε στο... Παιδιά, να έρθω να πιάσω κάτι ένα χυμό. Οκ, παιδιά, έφτιανε οι άλλες οι sorry, αλλά να το πω. Και βλαμμένοι. Αγοράσαμε τούτο δαμέ. Αγόρασα. Και στον παπά σου έρθει να σκάει. Περίμενε ρε. Ένα χαθούμε το να σου πω εγώ. Δεν μου δαμέ, πάμε τη δαμέ. Πάμε. Μια φορά δαμέ έπιασε το προϊόν της Νεφέλης. Και πήγα και ευχαριστώ. Πάμε να τους παρακολουθήσουμε. Πού έπιαν? Και πώς να τους δούμε? Ξέρω εγώ, πού έπιαν? Ποτσί. Ρε, δεν μπορώ να τρέχω ρε, περίμενε. Παιδιά, συγγνώμη που με βλέπετε να τρέχω, αλλά αυτός ο βλάκας πρέπει...
Με αναγκάζει να τρέχω. Και φτάσαμε. Όπως σας είπα και πριν, νομίζω δεν θα στο πάρω τέλος πάντων. Άμα θέλετε να το δείτε, βγαίνετε την Κυριακή ή το άλλο καλοκαίρι. Παιδιά, είναι κάμα χορηγία της Αριζόν. Απλά πίνω Αριζόν. Σαν το Ice, αλλά δεν μοιράζει. Το ίδιο σκατό είναι, όπως θέλει. Και στο μάσο να πιούμε. Okay, baby. Τώρα θα κάνουμε ένα pause και να έρθουμε. Pause. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το vlog. Άμα ήταν λίγο, συγγνώμη. Επειδή είναι το πρώτο μου vlog, σιγά μην κάνω τεράστιο. Εγώ κάνω τεράστιο vlog. Αυτός επειδή είναι η πρώτη φορά που κάνει βίντεο. Έκαμε και το πρώτο του vlog, αυτό νομίζω είναι το δεύτερο του. Ναι. Ναι, τέλος πάντων. Οκ, παιδιά, bye, κάντε ένα subscribe, like. Και αυτό είναι subscribe και like. Ναι. Επειδή είναι ξάφος μου, είναι καλός. Τέλος πάντων, περπατούμε στη Μαρίνα, τώρα είναι να πάμε σπίτι. Δεν έχει τίποτα άλλο να σας δείξω, γι' αυτό bye!